Oh guys, this class tonight, it was so tiring. I'm so fed up. I want to have some fun. You have an idea? Let's go for a beer. Okay, let's do something more creative. Like what? I don't know. I have an idea. Follow me. Okay, okay. Mindtrap. What is this? Didn't you ask for something creative? Yes, indeed. Yes. So let's go. Okay. Come on, Nick. Hello. Hello. Welcome to the Mindtrap Athens. We are from Alba, Oh, I am Cleon. and we are here to have some fun. Oh, good. It's the right place to have fun. Thank you. We are the largest escape room in Athens, in Europe, actually. Wow. So, welcome. Have you ever played before? No. That's the first time for all of us. Good. You're gonna have some real fun here. Thank you. Ονομάζομαι Γιώργος Μιχαηλίδης, είμαι στην ιδιοκτήτης του Mindtrap, που ήταν μια ιδέα την οποία με το που βγήκαμε στο εξωτερικό με τους συνεταίρους μου, παίξαμε ανάλογα παιχνίδια και είδαμε ότι είναι αυτό ακριβώς που λείπει από τον κόσμο, στην Ελλάδα γενικότερα, αλλά στη Θεσσαλονίκη ιδιαίτερα. Χρειάζεται τρόπους διασκέδασης καινούριους και επειδή μεγαλώσαμε παίζοντας παιχνίδια στον υπολογιστή κυρίως, αλλά και στην πραγματικότητα, είδαμε ότι είναι κάτι στο στοιχείο μας και αποφασίσαμε να το κάνουμε πραγματικότητα. Βρισκόμαστε σε μια κλειστική ψυχιατρική κλινική, στην οποία γίνονται παράνομα πειράματα. Από εδώ λοιπόν είναι το panic button, το οποίο το χρησιμοποιούμε σε περίπτωση που κάποιος έχει κλειστοφοβία. Σε περίπτωση που πατήσουμε, το παιχνίδι σταματάει κατευθείαν. Από εδώ ακριβώς έχουμε το hint button, η λεγόμενη βοήθεια που θέλετε από τον Game Masters, δηλαδή εμένα. Όταν το πατήσουμε, ανοίγει αυτή η λάμπα εδώ. Ο λόγος που εμπεριέχει τόσο πολύ δημιουργικότητα αυτό το παιχνίδι, γιατί σου επιτρέπει παιχνίδια ή ταινίες που έχεις δει και θα ήθελες πάρα πολύ να συμμετέχεις, να τις κάνεις πραγματικότητα. Δηλαδή, το κόνσεπτ, ας πούμε, του δωματίου της φυλακής, το σκέφτηκα εγώ. Θεώρησα ότι θέλω δύο ομάδες ξεχωριστές να προσπαθούν να παλεύουν μεταξύ τους και να βγουν και οι δύο σαν κοινή ομάδα από το δωμάτιο. Ήθελα να μην έχει απλά γρίφους και puzzles, να έχει ένταση άλλου είδους. Τώρα, όσον αφορά τους χώρους και τη σχεδίαση μάλλον των χώρων και το σκηνογραφικό κομμάτι, εκεί είναι το καλύτερο μας, γιατί ας πούμε το συγκεκριμένο κτίριο ήταν 30 χρόνια κατοίκητο, ήταν γκρέμι ας πούμε, και το βάλαμε τη φαντασία μας και το κάναμε αριστούργημα για μένα, δηλαδή μου αρέσει τόσο πολύ, που είναι κάτι τελείως διαφορετικό σε σχέση με πριν. Περιλαμβάνει τεχνοτροπίες, περιλαμβάνει κατασκευές, αντίκες. What is required for someone to come and have fun in Mindtrap? One simple rule, you need to bring three things. Energy, your own good mood to play, and your creativity to solve the riddles. This is it. Actually, Yorgo, Mindtrap is a business or is a pleasure? It's a pleasure. For you and
for the other guys working here? Από όσες δουλειές έχω κάνει, είναι τεράστια η διαφορά γιατί περιλαμβάνει κάτι το οποίο κάνει τους παίκτες να διασκεδάζουν πάρα πολύ και να είναι πολύ χαρούμενοι και με τρομερό ενδιαφέρον αφού τελειώσει. Το μισό παιχνίδι για μένα είναι αφού τελειώσει το δωμάτιο. Δηλαδή είναι όλη η συζήτηση που γίνεται μεταξύ των παιχτών και όλη αυτή η διαδικασία που αναπτύσσει μεταξύ τους το κομμάτι της ομαδικότητας και της δημιουργικότητας παράλληλα. Το θέμα όσον αφορά τους εργαζόμενους και το υπέροχο, ας πούμε, αυτής της δουλειάς είναι ότι καταλήγουν να παρατηρούν συμπεριφορές και ανθρώπους, πράγμα που και αυτό, ας πούμε, λείπει στην εποχή του ίντερνετ. Εντάξει. Παρατηρούν συμπεριφορές και ανθρώπους και βγάζουν πορίσματα και γίνονται μετά συζητήσεις μεταξύ μας, οι οποίες δεν το είχα ξαναζήσει, ας πούμε, αυτό το πράγμα. Πώς αντιδράει ο ένας, πώς αντιδράει ο άλλος, γιατί, πώς θα μπορούσαμε να κάνουμε το παιχνίδι καλύτερο μέσα από τις συμπεριφορές των ίδιων των παιχτών. Και είναι ένα από τα καλύτερα δεδομένα, ας πούμε, που μου δίνει αυτό το είδος εργασία. Actually, Minecraft is the perfect place to express your creativity. There are various types of creativity in this game. There is the creativity of the generation of the game, from a virtual room into an actual room. There is the creativity in shaping the rooms, and there is the creativity of the players in trying to solve the puzzles. Come on guys, call Minecraft and have fun. Come here to be creative.